και τον πάνε στο χαλίφι να του βάλει τη θηλιά. Μαύρο μέλι, μαύρο γάλα ήπια εκείνο το πρωί, πριν αφήσει στην κρεμάλα τη στερνή του την πνοή. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή Σίμα Alert, η Ερτόπεν στην ενημέρωση. Εδώ στους 106,7 στην Αττική, από το αγωνιστικό ραδιόφωνο της Ερτόπεν και βέβαια διαδικτυακά από την ιστοσελίδα μας, την www.ertopen.com, που καλό είναι, φίλες και φίλοι, να μπαίνετε μέσα για να ενημερώνεστε για ό,τι συμβαίνει γύρω μας. Επίσης, να πούμε, φίλες και φίλοι, ότι το πρόγραμμά μας αναμεταδίδεται από τον ραδιοφωνικό σταθμό του Σωματείου των Εργαζομένων Αλουμινίου στους 97,3 στη Βιωτία, τη Φωκίδα και τη Βόρεια Πελοπόννησο, από τον ραδιοφωνικό σταθμό του Εργατικού Κέντρου της Εύβοιας στους 96,5 και στα Χανιά στους 1134 χιλιόκυκλους στα Μεσαία. Με φωτιά και με μαχαίρι πάντα ο κόσμος προχωρεί. Στις μουσικές επιλογές που ακούτε και στους ήχους βέβαια είναι ο καλός συνάδελφος ο Βαγγέλης ο Πίσπας. Καληνύχτα Κεμάλ. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Καληνύχτα. Στο μικρόφωνο είναι ο Νίκος ο Κλέτσας και φίλες και φίλοι, σήμερα εδώ θα μιλήσουμε για τους νέους ασφαλιστικούς νόμους, για το ποιες ανατροπές ετοιμάζουν στο ασφαλιστικό, για το αν θα ακυρωθεί αυτή η απόφαση του ΣΤΕ που βγάζει αντίθετες στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση και αντισυνταγματικές τις περικοπές της συντάξης από το 2000 και μετά. Σε όλα αυτά τα ερωτήματα και το τι πρέπει να κάνει βέβαια και το συνδικαλιστικό κίνημα των εργαζομένων και συνταξιούχων για να μην ξαναπιαστεί, όπως λέμε μεταφορικά, στον ύπνο. Σε όλα αυτά τα ερωτήματα θα προσπαθήσουν να δώσουν απαντήσεις εδώ στο αγωνιστικό ραδιόφωνο της Ερτόπεν, στην εκπομπή Σίμα Alert, οι εκπρόσωποι του κινήματος των συνταξιούχων. Έχουμε εδώ μαζί μας τον Γενικό Γραμματέα του κινήματος, τον Παναγιώτη τον Πρόφα. Καλησπέρα, Παναγιώτη. Καλησπέρα και σε εσάς. Έχουμε τον Σωτήρη Παπαθανασίου από το κίνημα των συνταξιούχων και από το Τσμέδε, αν τα λέω καλά. Καλησπέρα, ναι, σωστά. Καλησπέρα σας. Και έχουμε μαζί μας τον δικηγόρο και εργατολόγο, τον κύριο Ευάγγελο Σαλαμάρα, που έχει αναλάβει και τις υποθέσεις των αγωγών των μελών του Σωματείου. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Λοιπόν, για πάμε λίγο για να βάλουμε και τον κόσμο στο νόημα. Τι έρχεται με αυτό το νέο ασφαλιστικό? Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω και την Ερτόπεν, το αγωνιστικό σας ραδιόφωνο, να σας ευχηθώ καλό κουράγιο, καλή συνέχεια και να είσαστε σίγουροι ότι στο τέλος θα νικήσουμε όλοι οι εργαζόμενοι κοινωνία, οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι συνταξιούχοι, και θα τα καταφέρουμε. Αρκεί να αποκτήσουμε αυτοπεποίθηση. Ο αγώνας ο δικός σας, αυτός που διεξάγεται σήμερα σε τόσο δύσκολες συνθήκες, είναι φάρος και ελπίδα για κάθε αγωνιζόμενο άνθρωπο και πρέπει να στηριχτεί και από κάθε συλλογικότητα και ο φορέας για να συνεχίσετε όρθιοι. Όπως ξέρετε και όπως βιώνει ολόκληρη η ελληνική κοινωνία, τα τελευταία 6 χρόνια διεξάγεται ένας επικοινωνιακός πόλεμος, βρώμικος, ταξικός, με πάρα πολύ χυδαίες μορφές, που χτυπάει συνολικά την εργαζόμενη κοινωνία, που στοχεύει να καθυποτάξει, να σκύψουμε το κεφάλι και να στρέψουν τη μία κατηγορία εργαζόμενους, άνεργους, υποαπασχολούμενους, συνταξιούχους, τη μια κατηγορία κατά της άλλης. Το λεγόμενο κοινωνικό αυτοματισμό. Αυτό, ναι, που έχει κυριαρχήσει να λέγεται από την περίοδο του περιβόητου Σιμίτη, του Αλίστου Μνήμης, το κοινωνικό αυτοματισμό.
Αυτός είχε φέρει και άλλους όρους, άμα θυμάστε, απασχολήσιμοι κτλ. Εν πάση περιπτώσει, την ηγεσία σε αυτή έχουμε περάσει πολλές φάσεις, τα έχει η κοινωνία υποστεί, τα έχετε υποστεί με πολύ βάρβαρο τρόπο, ιδιαίτερα εσείς οι νέοι, άλλοι στην Ελλάδα, άλλοι στο εξωτερικό, άνεργοι, υποαπασχολούμενοι κτλ. Το καινούριο είναι ότι την ηγεσία σε αυτό το βρώμικο πόλεμο τον έχει μια κυβέρνηση δήθεν δική μας, αριστερή, με πολλά εισαγωγικά, και παίρνει άλλες πιο πολύπλοκες και πιο βρώμικες, θα έλεγα, μορφές. Την ηγεσία την έχει η κυβέρνηση του Αλέξη Τζίφρα, έτσι τον λέω εγώ, με συγχωρείτε, και έτσι θα πρέπει και ο ελληνικός λαός, με τη μεγάλη Τζίφρα που έβαλε και που κατάντησε εκεί που κατάντησε τα πράγματα. Έχουν αρχίσει λοιπόν ένα πόλεμο και προς τους συνταξιούχους. Τόσο βρώμικο, επικοινωνιακά μιλάω, μην ξεχνάτε ότι έχουμε υπουργούς εργατολόγους, υπουργούς που ερχόταν εδώ και μάζευαν πελατεία και πιθανόν να την έχουν ακόμα και τώρα έχουν πάρει υπουργεία και δεν τους ενδιαφέρει. Και ο πόλεμος αυτός που διεξάγεται φτάνει σε τέτοια ακρότατα σημεία που προσπαθεί να στρέψει ακόμα και τα παιδιά μας εναντίον μας. Δηλαδή ότι οι συνταξιούχοι είναι κάποιοι μη παραγωγικοί, ζουν με πολλά χρόνια, δεν έχουν βρει και κανένα τρόπο ευθανασίας. Αν και έχουν βρει, οι τελευταίες στατιστικές δείχνουν ότι με την κρίση μειώνεται και το προσδόκιμο ζωής και νέοι και νεογνά πεθαίνουν περισσότερο σε ποσοστό κτλ. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να μας πούνε ότι η νέα γενιά, τα παιδιά μας, τα οποία είναι άνεργα τα περισσότερα, δουλεύουν για μας. Και έχουν φτιάξει διάφορα στερεότυπα και λένε πώς είναι δυνατόν όταν έχουμε τέτοια μεγάλη ανεργία και δουλεύουν δύο, ούτε δύο, και έχουμε ένα συνταξιούχο, οι δύο θα δουλεύουν για να πληρώνουν τον ένα. Αυτά είναι στερεότυπα που με ύπουλο τρόπο περνάνε σιγά σιγά στους εργαζόμενους, στην κοινωνία κτλ. Και δημιουργούν τα προβλήματα που είπα του κοινωνικού αυτοματισμού. Είναι έτσι όμως? Όταν με τα πολεμικά στήθηκε όλο αυτό το οικονομικό οικοδόμημα, όταν η εργατική τάξη έστησε τη χώρα μετά από τα ερείπια που άφησε ο ναζισμός εδώ, τότε δούλευαν 100-200 και υπήρχε ένας συνταξιούχος. Αυτός ο ένας συνταξιούχος έπαιρνε εκατομμύρια το μήνα σύνταξη, έπαιρνε δηλαδή τα αποθεματικά των εργαζόμενων. Τι έγιναν τα αποθεματικά αυτά? Τα φάγανε, λέει. Όχι, δεν τα φάγανε. Τα έχουν οικειοποιηθεί. Έπαιρναν τα τεράστια αποθεματικά, όπου βέβαια υπήρχε οίκα και ταμεία, γιατί σε πολλές περιοχές δεν είχαν, δούλευαν ανασφάλιστοι κτλ. Σιγά σιγά στήθηκε αυτό και στήθηκαν υποδομές. Έπαιρναν τα λεφτά. Τι είσαι εσύ? Εφοπλιστής. Είχα ένα καράβι πριν τον πόλεμο. Πάρε δάνειο για να φτιάξεις, να στήσεις ένα καράβι, να στήσεις ένα δεύτερο. Τι? Βιομήχανος, ξενοδόχος, και όλη αυτή η περιβόητη ελίτ, η οποία, τώρα να μου επιτραπεί ένας όρος, κατσαπλιάδικος καπιταλισμός είναι για μένα, κατσαπλιάδικοι καπιταλιστές και όχι ελίτ. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η ελίτ έχει τα αποθεματικά μας και όχι μόνο δεν πληρώνει, αλλά κοιτάει τώρα να ισοπεδώσει τα πάντα, και για να μην κουράζω και τρώω και το χρόνο από πολύ πιο σοβαρές, ας πούμε, απαντήσεις που μπορεί να δώσει και ο συνάδελφος ο Σωτήρης και ο εργατολόγος ο κύριος Σαλαμάρας, σταματάω εδώ. Αλλά αυτό που νιώθουμε όλοι οι συνταξιούχοι είναι μια τεράστια οργή και αγανάκτηση, η οποία πιστεύω ότι έφτασε ο καιρός να εκφραστεί. Ακριβώς. Και πρέπει ο κόσμος να μάθει έτσι και κάποιες λεπτομέρειες, γιατί όπως πολύ σωστά είπες, Παναγιώτη Μπρόφα, εν πολλοίς με αυτές τις συντάξεις που προετοιμάζουν για τα λαό, στην ουσία οι συντάξεις αυτές δεν θα είναι καν συντάξεις όπως τις ξέραμε τα προηγούμενα χρόνια, θα είναι χαρτζηλί και επίδομα. Τουλάχιστον σύμφωνα και με τις τελευταίες δηλώσεις, αν δεν κάνω εδώ να λάθος. Διακόψω για να δώσω μια εικόνα μόνο πριν συνεχίσουν οι συνάδελφοι.
Μέχρι τώρα, δεν μιλάμε για συντάξεις που τώρα θα αρχίσουν να πειράζονται, μέχρι τώρα από τις 14 συντάξεις που έπαιρνε κάθε συνταξιούχος, όποιο και να ήταν το ύψος της σύνταξης, ή το κοινωνικό βοήθημα που έδινα στους χαμηλοσυνταξιούχους, χείρες κλπ, ή η κανονική σύνταξη, έχουν κοπεί από 2 μέχρι 8 συντάξεις από τις 14 που παίρναμε το χρόνο. Από 2, το επαναλαμβάνω, μέχρι 8. Και τα απομεινάρια τώρα από αυτά κοιτάνε να διαλύσουν τα πάντα και να φτάσουν εκεί που θα φτάσουν. Και μάλιστα σε μια χώρα που η ανεργία είναι σε πολύ ψηλά επίπεδα, όπως είπε σωστά και ο κύριος Μπρόφας, έτσι. Μάλιστα, πολλές οικογένειες έχουν πάρα πολλούς ανέργους. Μερικές δεν δουλεύει και κανένας μέσα στην οικογένεια, αν δεν κάνουμε λάθος. Έτσι. Όλοι ζούμε μέσα σε σπίτια, όλοι ξέρουμε την κατάσταση, γιατί να κρυβόμαστε και πίσω από το δάχτυλό μας. Και αυτοί οι συνταξιούχοι που έχουν πληρώσει τόσα χρόνια εισφορές στο κράτος, έτσι, και υψηλές εισφορές, χωρίς να έχουν ανταπόδοση και πολλές φορές, καλούνται τώρα να τους μειωθεί τόσο η σύνταξη. Αλλά νομίζω ότι εσείς τα γνωρίζετε και καλύτερα που είστε στο συνταξιούχος και τα βλέπετε. Θέλετε λίγο να μας πείτε λίγο την κατάσταση. Καταρχάς να πω το εξής, ότι όσον αφορά αυτό που αναφέρθηκε προηγουμένως, τα αποθεματικά, ναι, και την καταλήστευσή τους, αυτό είναι ένα έγκλημα, κατά τη γνώμη μου, το οποίο ίσως είναι το μεγαλύτερο έγκλημα, κοινωνικό έγκλημα, το οποίο έχει πραγματοποιηθεί τους τελευταίους αιώνες. Δηλαδή δεν γνωρίζουμε μεγαλύτερη κλοπή από αυτήν η οποία πραγματοποιήθηκε, γιατί πραγματοποιήθηκε συστηματικά από την εποχή που θεσπίστηκε η κοινωνική ασφάλιση. Τα τελευταία ιδιαίτερα 65 χρόνια συσσωρεύτηκαν τεράστια ποσά στα ταμεία, και αυτή τη στιγμή έρχεται το κράτος, η κυβέρνηση, και μας λέει ότι αυτή τη στιγμή ο κουμπαράς είναι άδειος, δεν υπάρχει τίποτα μέσα και άρα θα πρέπει να προσαρμοστείτε. Αυτό βέβαια δεν το λέει απλά η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση λειτουργεί καθ' υπαγόρευση, λειτουργεί κάτω από ένα καθεστώς, θα έλεγα υποταγής στους δανειστές, στους τοκογλύφους, στον γερμανικό κυρίως εμπειριαλισμό, αλλά γενικότερα στον εμπειριαλισμό. Και αυτή τη στιγμή το θέμα αυτό, δηλαδή το ασφαλιστικό και το συνταξιοδοτικό, δεν αποτυπώνει μόνο την οικονομική αιμορραγία των συνταξιούχων, αποτυπώνει την κατεδάφιση κάθε είδους λαϊκής κυριαρχίας, κατεδαφίζει στην κυριολεξία τα πιο βασικά άρθρα του συντάγματος και επίσης την εθνική ανεξαρτησία, και ουσιαστικά μετατρέπει τους εργαζόμενους αλλά και ολόκληρο τον ελληνικό λαό σε φόρο υποτελής στους δανειστές. Επομένως, όταν συζητήσουμε και έρθουμε στα πιο συγκεκριμένα πράγματα για την νόμο για τους συντάξεις, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι ήδη, και μεταξύ των οποίων βέβαια ο πιο υπεύθυνος ο κύριος Κατρούγκαλος, έχει βάλει την υπογραφή του στην κύρωση της συμφωνίας που υπέγραψε ο κύριος Τσίπρας με τους Ευρωπαίους δανειστές, και στην οποία γίνεται σαφής αναφορά για τα συγκεκριμένα μέτρα που θα πρέπει να πάρθουν στην κοινωνική ασφάλιση. Αδιαβάζω συγκεκριμένα. Εμπροστοβαρή, παραπάνω, δεδομένης της ανάγκης να επανοικοδομηθεί η εμπιστοσύνη με την Ελλάδα, το Euro Summit καλωσορίζει τις δεσμεύσεις των ελληνικών αρχών να νομοθετήσουν χωρίς καθυστέρηση ένα πρώτο σύνολο μέτρων. Αυτά τα μέτρα, ληφθέντα σε προηγούμενη πλήρη συμφωνία με τους θεσμούς, θα περιλαμβάνουν. Δηλαδή μας υπαγορεύουν τι θα περιλαμβάνουν τα μέτρα, και μάλιστα με έναν εύσχυμο τρόπο, όπου καλωσορίζουν τις δεσμεύσεις της ελληνικής κυβέρνησης. Δηλαδή η Ελληνική Βουλή αυτή τη στιγμή νομοθετεί καθ' υπαγόρευση της Τρόικας. Και αυτό βέβαια δεν είναι ούτε δημοκρατία είναι, ούτε σύνταγμα είναι αυτό. Το έχουν κάνει ένα κουρέλι στην κυριολεξία και έρχονται πλέον και υπαγορεύουν και λένε άμεσα εμπροστοβαρή μέτρα
για την βελτίωση της μακροπρόθεσμης βιωσιμότητας του συνταξιοδοτικού συστήματος ως μέρος ενός προγράμματος συνολικής αναμόρφωσης του συνταξιοδοτικού συστήματος. Και παραπέρα, να πραγματοποιήσει φιλόδοξες μεταρρυθμίσεις στο συνταξιοδοτικό σύστημα και να καθορίσει πολιτικές προκειμένου να αντισταθμίσει πλήρως την δημοσιονομική επίπτωση της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας για την συνταξιοδοτική μεταρρύθμιση του 2012 και να εφαρμόσει τη ρήτρα μηδενικού ελλείμματος ή αμοιβαία συμφωνηθέντων εναλλακτικών μέτρων μέχρι τον Οκτώβριο του 2015. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το σύνολο του ασφαλιστικού, το συνταξιοδοτικό, καθώς επίσης και η συγκεκριμένη απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας έχουν τεθεί υπό την αίρεση των αποφάσεων της Τρόικας και επομένως οποιαδήποτε άλλη κουβέντα κάνουμε για το σε ποιους ανέθεσε ο κύριος Κατρούγκαλος να συντάξουν τη μελέτη, αν ήταν πράγματι σοφή ή αν ήταν κάτι άλλο. Και όλα τα σχετικά με το ζήτημα αυτό τελούν ακριβώς κάτω από την έννοια ότι οι άνθρωποι λειτουργούν καθ' υπαγόρευση σε ένα καθεστώς, ας πούμε, τελείως αντισυνταγματικό, παραβιάζοντας στοιχειώδη δημοκρατικά δικαιώματα, παραβιάζοντας τη λαϊκή κυριαρχία, την οποία οι ίδιοι επαγγέλλονται, δηλαδή δεν σέβονται ούτε καν το αστικό τους σύνταγμα. Σταματάω εδώ, προκειμένου να μιλήσουν και οι υπόλοιποι. Και... Εξάλλου και ο ίδιος και σε ραδιοφωνικό σταθμό το είπε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, είναι καθ' υπαγόρευση της Τρόικας ό,τι κάνουμε, έτσι. Απλώς για να καταλάβουν και οι φίλοι ακροατές την κατάσταση. Ας πάμε όμως στην αντισυνταγματικότητα που λέγατε πριν, έτσι, και νομίζω ο κύριος Σαλαμάρας, έτσι, θα μας εξηγήσει περισσότερο. Είχε υπαρθεί μια απόφαση στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Ακριβώς. Για να πούμε λίγο γι' αυτό. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση εδώ πέρα στο αγωνιστικό ραδιόφωνο της ΕΡΤ-ΟΠΕΝ. Να επισημάνω, έτσι, από την τελευταία φράση που είπε ο κ. Παπαθανασίου, ότι όπου ακούμε επιτροπές σοφών ανά τον κόσμο, ανά τις εποχές, πάντα οι προτάσεις τους έφερναν τα χειρότερα μέτρα. Όπου ακούμε σοφούς, ξέρουμε τι θα ακολουθήσει. Και πώς προκύπτουν αυτοί οι σοφοί είναι ένα θέμα, έτσι. Ακριβώς. Είναι από πού προέρχονται, ποιοι τους ορίζουν ως σοφούς και από πού αποσκοπούν. Για να έρθουμε τώρα στην περίφημη αυτή απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, που μέσα στο καλοκαίρι, για να πω την αλήθεια, εξέπληξε και εμάς τους νομικούς. Η απόφαση αυτή, καταρχάς, να διευκρινίσουμε ότι δικαιώνει εν μέρη τους συνταξιούχους. Εν μέρη γιατί? Για ποιο λόγο? Γιατί οι περικοπές έχουν ξεκινήσει με μνημονιακούς νόμους από το 2010 και η συγκεκριμένη απόφαση έκρινε αντισυνταγματικούς τους νόμους του 2012, τον 4051 με συγχωρείτε, και 4093 του 2012. Οι προηγούμενοι νόμοι του 2010 και 2011 είχαν εκκριθεί πάλι από την Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας συνταγματικότατη για την ακρίβεια. Και τώρα με την απόφαση αυτή το Συμβούλιο της Επικρατείας ήρθε να ανατρέψει τα δεδομένα, έστω και με οριακή πλειοψηφία. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν μεγάλη πλειοψηφία. Υπήρχε ισχυρή μειοψηφία, την οποία τώρα προσπαθούν εν της πράγμαση να κάνουν πλειοψηφία. Η απόφαση αυτή, λοιπόν, κρίνοντας αντισυνταγματικούς τους δύο αυτούς νόμους του 2012, ουσιαστικά επέβαλε στην κυβέρνηση να δώσει αναδρομικά τις διαφορές από το 2012 στους συνταξιούχους και να επαναφέρει τις συντάξεις στα επίπεδα του Ιανουαρίου του 2012. Παρ' όλα αυτά, η κυβέρνηση από τότε γνωρίζουμε ότι δεν έχει προβεί σε καμία τέτοια ενέργεια φυσικά, ούτε επαναφορά συντάξεων, ούτε και απόδοση αναδρομικών στους συνταξιούχους. Αναμένουν, όπως οι ίδιοι λένε, τις αποφάσεις των διοικητικών πρωτοδικείων προκειμένου να προβούν στην επιστροφή χρημάτων και μόνο σε όσους έχουν προσφύγει στα δικαστήρια, όχι σε όλους, όπως θα έπρεπε. Άρα λοιπόν αυτοί που δεν έχουν προσφύγει δεν δικαιώνονται, έτσι. Δεν δικαιώνονται. Να το πούμε με απλά λόγια για τον κόσμο που μας ακούει. Ακριβώς, γιατί η κυβέρνηση έχει ξεκαθαρίσει ότι θα επιστρέψει αναδρομικά μόνο σε όσους έχουν δικαστικές αποφάσεις να τους υποστηρίζουν. Τώρα βέβαια το πόσο αναδρομικά και το πότε θα τα δώσει είναι μια άλλη ιστορία, μπορούμε να τη δούμε αργότερα. Ως προς το θέμα όμως της επαναφοράς των συντάξεων, το οποίο, όπως είναι κατανοητό, είχε τρομάξει και τους, ας το πούμε έτσι, είχε τρομάξει και τους θεσμούς. Τελικά, μετά από αυτή την περίφημη 17ωρη διαπραγμάτευση,
το καλοκαίρι κατέληξαν στο να ζητήσουν από τον κύριο Τσίπρα εάν θέλει να δώσει πίσω τα 2 δισεκατομμύρια που είναι περίπου το κόστος απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας κατ' έτος, εάν θέλει λοιπόν να δώσει τα χρήματα αυτά, να βρει άλλα ισοδύναμα, τα οποία ισοδύναμα από ό,τι φαίνεται θα είναι πάλι από τους συνταξιούχους. Με ποιο τρόπο? Έχουν ακουστεί πολλά και διάφορα. Ο συνήθις εύκολος στόχος, έτσι γελάει. Ακριβώς. Εδώ ο Παναγιώτης. Ακριβώς, θα σας τα πάρουμε και θα σας τα ξαναδώσουμε. Ουσιαστικά αυτή είναι η λογική. Γιατί έχουν ακουστεί διάφορες προτάσεις. Μία από αυτές είναι και η επιβολή, ας το πούμε έτσι, έκτακτης εισφοράς μέσα στο 2016, που μπορεί να κυμαίνεται γύρω στο 11% σε όλες τις συντάξεις, η οποία θα ισχύσει μόνο για το 2016, για να πάρουν τα χρήματα και να τα επιστρέψουν μετά. Αυτή η απόφαση λοιπόν, η οποία όπως προανέφερα ήταν εν ολίγης απροσδόκητη, και κρύβει κάποιες λεπτομέρειες μέσα. Ακριβώς αυτό είναι το θέμα, ότι ουσιαστικά βασίζεται σε 2 πυλώνες. Ο ένας είναι ότι ουσιαστικά η πλειοψηφία αποφάσισε ότι οι 2 αυτοί νόμοι είναι αντισυνταγματικοί, διότι καταστρατηγούν απερίφραστα την αρχή της ισότητας, και ότι πλέον δεν πήγαινε άλλο. Είχαν ήδη μειώσει κατά πολύ τις συντάξεις, έχουν ουσιαστικά πέσει σε μεγάλο βαθμό κάτω από το βιωτικό επίπεδο, κάτω από ένα ελάχιστο βιωτικό επίπεδο, συνεπώς δεν μπορούσαν να μειωθούν κι άλλο. Και ο δεύτερος βασικός πυλώνας είναι ότι, εν πάση περιπτώσει, δεν υπήρξαν οι ανάλογες μελέτες προκειμένου να γίνουν οι συγκεκριμένες περικοπές. Και κατά την άποψή μου, σε αυτό ακριβώς θα πατήσει και η κυβέρνηση τώρα, προκειμένου να υπερβεί αυτή την απόφαση. Και άρα, τι λοιπόν, να υπερβεί? Προλυαίνεται η κατάργηση αυτής της απόφασης? Στην πράξη ναι. Και με ποιον τρόπο? Προκειμένου να φανεί και έτσι το αντιμνημονιακό προφίλ της κυβέρνησης με την κατάργηση των μνημονιακών νόμων, πολύ απλά με την μεταρρύθμιση του ασφαλιστικού, την οποία σχεδιάζουν τώρα και η οποία μέσα στο Νοέμβρη θα έχει ψηφιστεί, καθώς είναι ένα από τα βασικά προαπαιτούμενα, θα φέρουν ένα νόμο με τον οποίο θα επιβάλλουν ένα ελάχιστο, ουσιαστικά θα είναι επίδομα, προνοιακό επίδομα, το οποίο θα ονομάζουν Εθνική Σύνταξη, και η οποία με τα δεδομένα που έχουμε μέχρι τώρα θα κυμαίνεται περίπου στα 390 ευρώ, η οποία φυσικά ποτέ δεν θα είναι εγγυημένη, γιατί θα αυξομειώνεται ανάλογα με τα οικονομικά των ταμείων και την ευρωστία των ασφαλιστικών ταμείων. Και μόνο το άκουσμα για ανθρώπους που έχουν δουλέψει ένα σωρό χρόνια και έχουν δώσει ένα σωρό εισφορές σε αυτό το κράτος που δεν ανταποδίδει τίποτα, είναι για τον κόσμο δηλαδή, νομίζω, που μας ακούει, πρέπει να είναι ένα τριχιαστικό, έτσι. Δηλαδή, πώς μπορείς να κάθεσαι στον καναπέ σου όταν ακούς κάτι αντίστοιχο, έτσι, δηλαδή. Απορώ. Φυσικά, αλλά όπως έλεγα λοιπόν, με το νομοσχέδιο το οποίο φέρνουν και θα γίνει νόμος του κράτους φυσικά πολύ σύντομα, θα καταργούν τους προηγούμενους νόμους, μεταξύ αυτών και τους μνημονιακούς που έχουν κριθεί συνταγματικοί του 12, και θα επιβάλλουν νέο τρόπο υπολογισμών των συντάξεων. Ο επανεπολογισμός αυτός φυσικά θα ισχύσει και για όσους ήδη παίρνουν σύνταξη και όχι μόνο για τους μελλοντικούς συνταξιούχους. Ακριβώς. Γιατί ακριβώς δεν βγαίνουν τα νούμερα. Εκεί είναι όλο το θέμα. Και με τον τρόπο αυτό, τον πολύ εύσχυμο τρόπο, θα υπερκεράσουν την απόφαση. Για ποιο λόγο? Διότι καταργώντας τους προηγούμενους νόμους, οι οποίοι κρίθηκαν και συνταγματικοί, θα πούνε ότι πολύ ωραία, πλέον δεν έχουμε συνταγματικούς νόμους, δεν εφαρμόζουμε συνταγματικούς νόμους, και με τον καινούργιο νόμο που έχουμε φέρει, μετά από μελέτη, μετά από τα πορίσματα της Επιτροπής Σοφών κλπ. Και μετά από τόσους μήνες, μπορούμε πλέον απερίσπαστοι να προβούμε στις περικοπές. Οι οποίες περικοπές όχι απλά θα διατηρούν τις συντάξεις στα επίπεδα που είναι τώρα, αλλά θα τις μειώνουν ακόμα περισσότερο. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν, κατά την άποψή μου, θα καταφέρουν να υπερκεράσουν την απόφαση με πολύ εύσχυμο τρόπο και σεβόμενοι εντός εισαγωγικών και το αστικό σύνταγμα και τις επιταγές του αστικού συντάγματος. Διότι μέχρι να κριθεί στην Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας ενδεχόμενη προσφυγή κατά του νέου νόμου, και με δεδομένο ότι ουσιαστικά θα έχουν καταργήσει τη μία αιτιολογία της απόφασης, ότι δηλαδή δεν υπάρχουν μελέτες οι οποίες να στηρίζουν τον νόμο, θα μπορέσουν να προβούν στις νέες περικοπές. Πάντα στις λεπτομέρειες κρύβεται, που λέμε, ο διάβολος, και πάντα έχουν αυτοί τους τρόπους ώστε να ξεφεύγουν. Αλλά το ζήτημα είναι εδώ στο προκείμενο, ότι πάντα την πληρώνει δυστυχώς ο εργαζόμενος,
και σε αυτή την περίπτωση ο συνταξιούχος, έτσι. Τώρα για τους συναδέρφους σας που ρωτάνε και ευλέγως, έχουν διάφορα ερωτήματα, γιατί βέβαια όπως προείπαμε έχουν υποστεί όλες αυτές τις περικοπές και όλα αυτά. Υπάρχει κάποια σκοπιμότητα, η σημασία, η συνέχιση κατάθεση αγωγών για το ήδη δικαιωμένο θέμα, δηλαδή για να πάρουν και αυτοί τα αναδρομικά τα χρήματα αυτά? Φυσικά βέβαια υπάρχει σκοπιμότητα προς τούτο, γιατί όπως προείπα δεν πρόκειται να δώσουν αναδρομικά, το έχουν ξεκαθαρίσει όσους δεν έχουν προσφύγει δικαστικά. Ναι. Βέβαια, για να γνωρίζει και να καταλαβαίνει και όλος ο κόσμος, η απόφαση Συμβουλίου της Επικρατείας κατοχύρωσε ότι αναδρομικά θα πάρουν από το 2012, από την αρχή των περικοπών, μόνο όσοι είχαν προσφύγει δικαστικά μέχρι την έκδοση, μέχρι τη δημοσίευση της αποφάσεως του Συμβουλίου της Επικρατείας τον Ιούνιο, στις 10 Ιουνίου του 2015. Από εκεί και πέρα όσοι προσφύγουν θα πάρουν αναδρομικά φυσικά, αλλά από το διάστημα εκείνο, δηλαδή από τις 11 Ιουνίου του 2012 μέχρι την ημερομηνία που θα βγει η απόφαση που θα τους δικαιώνει. Παρ' όλα αυτά φυσικά και υπάρχει λόγος να προσφύγουν, γιατί εκτός των υπολείπων τουλάχιστον θα λειτουργήσει ως μέσο πίεσης προς την κυβέρνηση και το Υπουργείο, ώστε να δώσει έστω ένα μέρος από αυτά που έχει ήδη κόψει και που πρόκειται να κόψει. Σίγουρα εσείς, οι συνάδελφοί σας, ρωτάνε και άλλα πράγματα για τη συγκεκριμένη υπόθεση. Είναι κάποια από τα ερωτήματα που συνήθως σας λένε στο σωματείο σας? Ναι. Καταρχήν εκπροσωπούμε εδώ το κίνημα συνταξιούχων. Να πω δύο λόγια για να ευλογήσουμε τα γένια μας. Βεβαίως. Το κίνημα συνταξιούχων είναι ένα σωματείο με απόφαση πρωτοδικείου κτλ. Και είναι αποτέλεσμα της αδράνειας πολλών άλλων σωματείων συνταξιούχικών που υπάρχουν πάμπολα, εκατοντάδες, ποιος ξέρει, μπορεί και χιλιάδες, τα οποία δεν έχουν σταθεί τα περισσότερα στο ύψος των περιστάσεων να συντονίσουν τα 2.700.000 συνταξιούχους που να παλέψουμε όχι μόνο για τις συντάξεις μας, αλλά για το μέλλον των παιδιών και των εγγονιών μας. Έτσι φτιάξαμε ένα σωματείο, κάνουμε ό,τι ενέργειες μπορούμε να κάνουμε και νομικές και είμαστε στην απόφαση αυτή του Συμβουλίου της Επικρατείας και προσπαθούμε να κάνουμε διάφορες δράσεις. Όποιος θέλει να μάθει περισσότερες λεπτομέρειες, έχουμε και ένα site, παρά την ηλικία μας προσπαθούμε. Πώς λέγεται το site για τους φίλους που μας ακούνε? kinsin.gr για να μπουνε. Ναι. Εκεί μπορούν να πάρουν κάθε πληροφόρηση και κυρίως να γραφτούν μέλη και κυρίως να βρούμε τρόπους να συντονιστούμε και να αντιδράσουμε. Κάνουμε και έκκληση προς άλλα σωματεία, πάρα πολύ ισχυρά από άποψη μελών και χρημάτων. Να βρεθούμε κάπου, να συναντηθούμε σε ένα θέατρο, σε ένα χώρο, να μιλήσουμε, να δούμε πώς θα συντονιστούμε και πώς θα αντιδράσουμε. Επιτέλους πρέπει η εργαζόμενη κοινωνία να σταθεί όρθια. Μέχρι τώρα αναθέταμε σε κόμματα, σε ηγεσίες, σε διάφορους να μας λύσουν τα προβλήματα. Αποδείχτηκε ότι όταν αναθέτεις, κανένας δεν πρόκειται να σου λύσει κανένα πρόβλημα άμα δεν είσαι μπροστά. Ανέθεσαν στο Πασόκ, ανέθεσαν στη Νέα Δημοκρατία, ανέθεσαν σε αυτές τις ερμαφρόδιτες κυβερνήσεις, ανέθεσαν τώρα στους ροζ αριστερούς. Δεν μπορεί να αναθέτουμε άμα δεν διεκδικήσουμε από μόνοι μας. Οι νέοι, οι μεγάλοι, οι συνταξιούχοι, οι εργαζόμενοι, άμα συνολικά δεν συντονιστούμε σαν τάξη, γιατί εμείς είμαστε η τάξη, η εργαζόμενη κοινωνία και οι άλλοι είναι απέναντι. Οι άλλοι έχουν τον τεράστιο πλούτο και βλέπετε, είναι τέτοια αυτή η λεγόμενη άρχουσα τάξη στην Ελλάδα και προπολεμικά και μεταπολεμικά, που άφησε να μπούμε, να πουλήσουν τη χώρα ολόκληρη και να γλύφουν τον κάθε επικυρίαρχο. Έλα εδώ, σώσε μας, δώσ' μας δάνεια. Δεν είχαν πλούτο, δεν έχουν ένα τεράστιο πλούτο οι εφοπλιστές μας, οι βιομήχανοι σε όλο τον κόσμο. Τον έχουν κάνει κτίρια στο Λονδίνο, στα μεγαλύτερα κέντρα του κόσμου, τουριστικά κτλ. Άλλες άρχουσες τάξεις, οι λεγόμενες, η εθνική αστική τάξη της Ιταλίας για παράδειγμα, ή άλλων χωρών, της Ισπανίας κατά κάποιο τρόπο,
Έβαλαν λεφτά, έβαλαν το χέρι στην τσέπη, προσπάθησαν και δεν μπήκαν στα μνημόνια. Εμείς μπήκαμε στα μνημόνια. Σήμερα μάλιστα όλη αυτή η υπερβολή που γινόταν προς τον πρόεδρο της Γαλλίας, ξέρετε τι μου θύμιζε? Και δεν το κάνανε και στον ισχυρότερο εν πάση περιπτώσει. Όλο αυτό, κλείσαν δρόμους, κάναμε εδώ 3 ώρες να έρθουμε. Δεν υπήρχε τίποτα. Μου θύμιζε όταν είχε έρθει ο Νέρονας στην Ελλάδα και οι Γρεκύλοι, από όποια πόλη πέρναγε, έκαναν και αγώνες, είχε φάει την πετριά αυτός, θεωρούσε ότι είναι μεγάλος αθλητής, θεατρικός, ξέρω εγώ, ηθοποιός κτλ. Και από όπου πέρναγε, δεν είχαν, κάναν αγώνες. Και όταν έφυγε από την Ελλάδα πήρε 3.200 σκότεινους, λέει. Τότε όμως είχαν πάει στον πλανητάρχη και εκείνος πήρε και μια απόφαση, η αντίστοιχη άρχουσα τάξη εκείνης της εποχής. Πήρε μια απόφαση να μην φορολογούν την Ελλάδα. Τούτοι εδώ, όχι μόνο δεν παίρνουν, του δώσαν τώρα, τον πήγαν στο πανεπιστήμιο, του κάναν τεμενάδες, εκεί πέρα έγιναν όλα αυτά. Ήρθε και αυτός να πάρει. Τι να πάρει? Την ενέργεια, ό,τι έχει απομείνει. Τον ΟΣΕ. Μαλώνουν τώρα οι διάφοροι υπεριαλισμοί, οι μικροϊμπεριαλιστές της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τον επικυρίαρχο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τον γερμανικό υπεριαλισμό. Ποιος θα αρπάξει τα περισσότερα? Και εμείς θα λειτουργούμε σαν δούλοι. Άρα η άρχουσα τάξη αυτή πρέπει να πληρώσει. Δεν μπορεί να λέμε δεν έχουν λεφτά. Δεν μπορεί να λέμε. Εμένα μου αφαίρεσαν το 60% της σύνταξής μου. Την έκλεβα. Πλήρωνα 1.000-1.200 ευρώ επί 37 χρόνια το μήνα. Και αντίστοιχα τα προηγούμενα χρόνια. Δεν θέλω τα λεφτά των παιδιών να δουλεύει ο γιος μου που δεν δουλεύει, τέλος πάντων, τα περισσότερα παιδιά είναι άνεργα, για να πληρώνει τη σύνταξη δικιά μου. Θέλω τα δικά μου τα λεφτά. Πού είναι τα δικά μου τα λεφτά? Και όλων των εργαζομένων, των συνταξιούχων σήμερα. Είναι ένα κομμάτι από τις τράπεζες που έχουν οι χρηματιστές. Είπα και προηγουμένως που πήραν από κανένα εφοπλιστή, άλλος έχει 100 καράβια. Πήραν τα 2 επειδή βρισκόμαστε σε κρίση. Πήραν από τα ξενοδοχεία τα μεγάλα. Υπάρχουν τόσοι εδώ. Εισοδηματίας λέει. Άκου επάγγελμα. Τι δουλειά κάνεις? Εισοδηματίες. Είμαστε γεμάτοι εισοδηματίες. Δηλαδή κοινωνικά παράσιτα. Πόσα πήραν από τα κοινωνικά παράσιτα? Γιατί θα πρέπει τη δικιά μας σύνταξη? Και μιλάνε ότι είναι αριστεροί αυτοί τώρα εδώ. Αυτοί. Χειρότερη μικρομεσαία από ότι ήταν οι πασοκτζίδες παλιά, ας πούμε, που έχουμε ζήσει εμείς οι παλιότεροι, το 81, τουλάχιστον δεν έδερναν τον κόσμο. Τούτοι εδώ τι ήρθαν να κάνουν? Και αυτή τη λίστα Λαγκάρτ που μας την έχουν χιλιομασίσει την καραμέλα τόσα χρόνια, ούτε καν έχουν φτάσει στην πρώτη δεκάδα, 20. Έτσι. Ναι, και ποια λίστα Λαγκάρτ? Αν νομιμοποιείται να κόβει τη σύνταξη, το μισθό και τις αποδοχές και την υγεία του κάθε ανθρώπου. Τι να πρωτοπείς? Προχθές μου λέγανε έπαθε μιας φίλης εκεί πέρα καρκίνο η μάνα της. Και έπρεπε να κάνει, είναι στο σηκώτη ξέρω εγώ, δηλαδή μπορεί να ζήσει 2, 3, 5 μήνες. Και έπρεπε να κάνει μια επέμβαση, μια χημειοθεραπεία ειδική που ρίχνουν το χημικό ακριβώς στο όργανο που έχει καρκίνο. Και πήγε σε ένα μεγάλο νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη, ένα του μεγάλου αυτού περιβόητου, την ιδιωτική υγεία τέλος πάντων, είναι πασίγνωστο το νοσοκομείο αυτό. Δεν την έβαζαν μέσα αν δεν προπλήρωνε. Και πλήρωσε πόσα νομίζετε? 3.700 για νοσήλια μιας μέρας. Πόσοι πεθαίνουν που δεν μπορούν να τα έχουν αυτά τα λεφτά? Ποια είναι η υγεία σήμερα στον 21ο αιώνα? Για τους νέους, για τα παιδιά που γεννιούνται και πεθαίνουν από ό,τι φαίνεται, γιατί πώς αυξάνεται η θνησιμότητα στα νεογνά στη στατιστική που βγήκε τα τελευταία 6 χρόνια. Και παράλληλα έχουμε ένα υπερβολικό πλούτο. Τι ήρθαν να κάνουν αυτοί οι δίθεν αριστεροί? Να ξαναπληρώσουν, όχι να πληρώσουν, να πεθάνουν. Εδώ θα ήθελα να πω μαζί με τον συνάδελφο το Σωτήρη. Πήγαμε προχθές, γιατί έχουν βάλει ο καθένας αναλαμβάνει ένα ρόλο και διάφορα ιδρύματα και διάφορες λέσχες οι οποίες χτυπάνε. Λένε ποιο είναι τώρα, χτυπάμε, θέλουμε να περάσουμε αυτό το ασφαλιστικό. Έγινε λοιπόν προχθές από το Ίδρυμα Δημήτρης Τσάτσος, άκουσον, με ποιο νομίζετε θέμα? Έγινε ένα
τύπου αμερικάνικο debate. Πήγαμε εκεί και τρελαθήκαμε με το Σωτήρη και κάποιους άλλους συνταξιούχους. Είναι σωστή ή λαθεμένη η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που δικαιώνει τους συνταξιούχους για τις περικοπές των συντάξεων του 12? Άρα εδώ εξηφαίνεται ένα σχέδιο με πάρα πολλούς τρόπους, όπου δεν θα μείνει μόνο ο Αλέξης Τζίφρας στην ιστορία, γιατί γι' αυτό θα μείνει, για την Τζίφρα που έβαλε, αλλά και όλοι οι θεσμοί καταρακώνονται. Δηλαδή θα σεβαστούν οι δικαστές την απόφασή τους. Το πολιτικό σκηνικό, τα διάφορα κόμματα, τα αντιπολιτευόμενα στηρίζουν αυτή την απόφαση που εν μέρη βάζει ένα φρένο που αν αυτή εφαρμοστεί δεν μπορεί να περάσουν στον νόμο για όλα αυτά που λέμε. Σέβονται η δικαιοσύνη τις αποφάσεις της? Τι θα πει αυτό που είπε ο Κατρούγκαλος, γιατί συνέχισε την ίδια μέρα μετά σε εκπομπή του Χατζηνικολάου εκεί, ναι, και είπε, του είπανε πώς θα υπέρβεις την απόφαση αυτή του ΣΤΕ, και είπε έχω συζητήσει εγώ με διάφορους δικαστικούς αρεοπαγίτες, συζητάνε πού κατηδίαν, πού συναντιόνται, σε δεξιώσεις, σε γκαλά, και συζητάνε τι, και του έδωσαν διαβεβαίωση ότι τη βγάλανε για πλάκα αυτή την απόφαση, αλλά για τον εαυτό τους κάθε φορά θα συνεδριάζει το μισθοδικείο και θα λέει εμείς θα παίρνουμε σύνταξη. Δηλαδή γιατί πρέπει να ζουν αξιοπρεπώς οι δικαστές? Όσοι δούλευαν σε στοές, όσοι ανεβαίναμε σε κολόνες και παίζανε και τσακιζόμασταν, όσοι πληρώναμε 1.000 και 1.500 ευρώ το μήνα, αλλά και ο τελευταίος άνθρωπος που δεν δούλεψε ποτέ δεν πρέπει να ζήσει? Τι θα πει να ζουν αξιοπρεπώς οι δικαστές, οι αστυνομικοί, οι αξιωματικοί και όλοι οι άλλοι? Έχω και δυνατή φωνή και όχι, λίγο πιο κοντά έλα στο μικρόφωνο. Ναι. Και όλοι οι άλλοι θα πρέπει να πάμε στη σύνταξη των 100 ευρώ. Για να μην γίνουν λοιπόν αυτά, θα πρέπει οι συνταξιούχοι, γιατί εμείς φταίμε, δεν λέω για τους ανήμπορους, από το 2.700.000 θα τα αφαιρέσουμε τους 700.000. Οι άλλοι τα 2 εκατομμύρια, το 1 εκατομμύριο που αφορά η απόφαση αυτή, που παίρναμε συντάξεις πραγματικές που τις είχαμε κατοχυρώσει, τις λεγόμενες ψηλές, που είμαστε? Γιατί είναι πάρα πολλοί από εμάς που είμαστε ταυλαδόροι. Δεν λέω μην παίζουν τάβλοι ας πούμε, αλλά μόνο τάβλοι. Τι να κάνουμε λένε εμείς οι συνταξιούχοι? Μιλάμε με συναδέλφους. Εδώ θέλω να έρθω. Ναι. Επειδή κάποιοι άνθρωποι είναι οι μεγάλοι χαμένοι αυτής της ιστορίας, και με αυτό τώρα θέλω να ακούσει λίγο και ο κόσμος ποιες ανατροπές ακριβώς έρχονται τώρα, ποιοι είναι αυτοί οι μεγάλοι χαμένοι, και το βασικό ερώτημα που βάλαμε στην αρχή της κουβέντας όταν ξεκινήσαμε, πώς το συνδικαλιστικό κίνημα των συνταξιούχων μαζί με τους εργαζόμενους που λέμε για ενωμένοι όλοι μαζί να δώσει αυτή τη μάχη ώστε να αποτραπούν και να ανατραπούν όλες αυτές οι πολιτικές. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι, όταν λέμε γενικώς, συνθηματολογούμε όλοι, και κομματάρχες, διάφοροι κλπ. Σηκωθείτε από τους καναπέδες. Ο μέσος άνθρωπος ρωτάει πού, τι να κάνω? Πρώτον λοιπόν, να πας στο σωματείο σου. Δεύτερο, άμα είναι γραφειοκρατικό, να τον πιέσεις, να τον κυνηγήσεις άμα είναι αντίθετος. Δεύτερο, τα σωματεία μεταξύ τους πρέπει να συντονιστούν εδώ και τώρα. Και τα κάποια αγωνιστικά που κάνουν κάποιες δράσεις, για παράδειγμα το ΠΑΜΕ, που και έχει και μεγάλη ευθύνη γιατί πρέπει να ηγηθεί σε όλο αυτό το πράγμα. Εμείς σαν κίνημα συνταξιούχων είμαστε αυτόνομοι, ακιδεμόνευτοι, δεν ανήκουμε σε κανένα κόμμα, αλλά είμαστε ταξικά συνειδητοί. Αν λοιπόν θέλουν να παλέψουν, μα από το 2010, από τη μέρα που έγινε εκείνο με τη Μαρφίν, αυτή την τεράστια διαδήλωση, τη μεγάλη και τη συγκέντρωση, άμα συνέχιζε το συνδικαλιστικό κίνημα και έλεγε θα συνεχίσω τις απεργίες μια εβδομάδα, 2, μέχρι να το πάρετε πίσω το μνημόνιο, δεν θα το είχαν πάρει? Για να τους αναγκάζουμε να το κάνουν όμως αυτό, πρέπει να είμαστε κοντά στα συνδικάτα, να πιέζουμε οι συνταξιούχοι κλπ. Εμείς κάνουμε έκκληση, δεν θέλουμε να ηγηθούμε. Θέλουμε να είμαστε ένα μικρό μέρος της λύσης, αλλά όχι μέρος του προβλήματος. Να συντονιστούμε, να κάνουμε καταρχήν μια συζήτηση σαν αυτή που έγινε για το ΣΤΕ. Ξέρετε τι λεγόταν εκεί μέσα? Ότι, πώς το λένε, είναι ακραία, πώς τη λέγανε ότι η απόφαση του ΣΤΕ, έλεγαν, είναι
ακραία. Το ακραίο στα αγγλικά πώς είναι? Είναι ακτιβίστικη. Το είπαν 10 φορές. Είναι ακτιβίστικη. Αν είναι ακτιβίστικη η απόφαση που πήρε το Συμβούλιο της Επικρατείας, να τους συλλάβουν η μειοψηφία ή οι άλλοι εκεί πέρα, όλο αυτό το πράγμα που έχει δημιουργηθεί, και να τους πάνε σε δίκη για τρομοκράτες. Βλέπετε που φτάσαμε, πώς χτυπάει εδώ πέρα η παγκοσμιοποίηση, ο άγριος καπιταλισμός, ο νεοφιλελευθερισμός, που δεν σέβεται τίποτα, ούτε θεσμούς ούτε τίποτα. Λοιπόν, έτσι και εμείς ας μαζευτούμε κάπου να συζητήσουμε, ρε αδερφέ, σε κάθε πόλη, σε ένα θέατρο, σε ένα χώρο, όλοι οι συνταξιούχοι, οι εργαζόμενοι, και αν αυτοί δεν θέλουν που δεν θέλουν, οι ΓΕΣΕ και οποιοδήποτε γραφειοκράτες, εργατοπατέρες κτλ., να τους παραμερίσουμε εδώ και τώρα. Άρα από τα κάτω να οργανωθεί ο κόσμος ώστε να γίνει ανατροπή όλων αυτών των πολιτικών, έτσι. Κάτι όμως σε είδα που ήθελες, Σωτήρη Παπαθανασίου, να προσθέσεις πριν από λίγο. Για αυτό που λέγαμε για τους χαμένους, γιατί... Ναι, ακριβώς γι' αυτό, για τους χαμένους. Επειδή γίνεται μια τεράστια προσπάθεια να στραφούν οι διάφορες κατηγορίες εργαζομένων η μία στην άλλη. Και ένας βασικός διαχωρισμός είναι ανάμεσα στους συνταξιούχους, ναι, και στους εργαζόμενους ή τους άνεργους, οι οποίοι σύμφωνα με την νομοθεσία θα πρέπει να χρηματοδοτήσουν, ας πούμε, τους συνταξιούχους. Εκεί λοιπόν ο κάθε νέος δικαιολογημένα, αν δεν γνωρίζει το πρόβλημα, μπορεί να σκεφτεί γιατί εγώ να χρηματοδοτώ τη σύνταξη του συνταξιούχου σήμερα, τη στιγμή που δεν του χρωστάω τίποτα. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτή η προσπάθεια δημιουργίας αντιπαραθέσεων ανάμεσα στις διάφορες κατηγορίες, ναι, σκοπεύει στο να αποκρύψει το βασικό πρόβλημα, που είναι ότι ο καπιταλισμός στρέφεται εναντίον όλων, είτε αυτοί είναι εργαζόμενοι, είτε είναι άνεργοι, είτε είναι συνταξιούχοι, και ακριβώς για αυτό το λόγο όλοι αυτοί θα πρέπει να αντιληφθούν ότι δεν υπάρχει και δεν πρέπει να υπάρχει αντιπαράθεση και αντιπαλότητα ανάμεσά τους. Ιδιαίτερα θα σταθώ στο σημείο που προτείνουν οι σοφοί, οι λεγόμενοι σοφοί, προκειμένου να χρηματοδοτηθεί από εδώ και πέρα, ας πούμε, το ασφαλιστικό σύστημα. Η πρότασή τους είναι λοιπόν να δημιουργήσουν μια εικονική κεφαλαιοποίηση και να δημιουργήσουν επίσης έναν εικονικό ατομικό λογαριασμό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ακόμα και στο οποίο θα πιστώνεται μεν ο λογαριασμός, ακόμα και από τα χρήματα των εργοδοτών, αλλά δεν θα πηγαίνει, θα είναι εικονικός, η εικονική η πίστοση. Τα χρήματα αυτά θα πηγαίνουν για να χρηματοδοτηθούν οι συνταξιούχοι. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει δηλαδή να παραδεχθεί ολόκληρη κοινωνία ότι πλέον η κοινωνική ασφάλιση πάβει να είναι κοινωνική. Δεν μπορεί να είναι κοινωνική έτσι. Και πάβει να είναι και ασφάλιση. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να οδηγηθούν τα πράγματα σε ένα τέτοιο σημείο ώστε να θεωρηθεί ότι δεν υπάρχει παρελθόν στην ασφάλιση. Ότι δηλαδή η ασφάλιση ήταν μια απάτη, ένα κράτος απατεώνας δηλαδή, το οποίο ήρθε πριν από 50-60 χρόνια, από 30-40, και είπε στον συνταξιούχο, στον εργαζόμενο τότε, ότι εγώ ως κράτος εγγυώμαι την ασφάλισή σου, και μάλιστα πληρώνοντας, αν είμαι εργοδότης, σε κάποιον που το χρησιμοποιώ ως δημόσιο υπάλληλο, ή ο εργοδότης στον ιδιωτικό τομέα, και ο ίδιος φυσικά ο εργαζόμενος με τις εισφορές του, και συσσωρεύεται ένα ποσό, τα λεγόμενα αποθεματικά, τα οποία αυτή τη στιγμή έρχονται και μας λένε ότι δεν υπάρχουν. Δηλαδή εμείς οι συνταξιούχοι δεν ζητάμε να μας πληρώσουν από τα χρήματα του νέου ασφαλισμένου, του νέου εργαζόμενου. Δεν το θέλουμε αυτό το πράγμα. Είμαστε άνθρωποι αξιοπρεπείς, ζητάμε μόνο τα λεφτά μας. Αυτά τα οποία μας έκλεψαν. Δηλαδή τα χρήματα αυτά δεν μπορούμε εμείς να δεχτούμε, δεν θα αποδεχτούμε ποτέ ότι αυτά τα χρήματα βρίσκονται αυτή τη στιγμή με τη μορφή σπιτιών, βιλών, πισινών, γιότ κλπ. Λογαριασμό στο εξωτερικό. Λογαριασμό στο εξωτερικό κτλ. Και εμείς να λέμε πλήρωσέ μας.
Δεν θέλουμε να απλώνουμε το χέρι στον καινούργιο εργαζόμενο. Δεν είναι οικέτης ο εργαζόμενος, ούτε ο ασφαλισμένος, ούτε ο συνταξιούχος. Δεν το απλώνουμε το χέρι. Το απλώνουμε το χέρι μόνο για να του σφίξουμε και να πούμε έλα να παλέψουμε μαζί, να τα πάρουμε από τους καπιταλιστές, γιατί αυτοί μας ληστέψανε και μας συνεχίζουν να μας ληστεύουν. Δεν μπορεί η κοινωνική ασφάλιση να την χρηματοδοτήσει ο καινούριος εργαζόμενος, ο οποίος το περισσότερο καιρό είναι άνεργος. Συμπέρασμα, ο εργαζόμενος ο τωρινός, η εκτίμησή μου είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό λόγω ελαστικών σχέσεων εργασίας δεν θα πάρει ποτέ σύνταξη. Είναι απλό. Η δε σύνταξη, όποιοι και αν πάρουν και φτάσουν επιτέλους ας πούμε, να πάρουν, θα είναι μια σύνταξη η οποία δεν θα έχει κανένα, θα έχει μόνο το κουμπαρά του. Δηλαδή, ό,τι χρήματα μπόρεσες να συσσωρεύσεις μέσα σε ένα βίο ας πούμε, εργασιακό 30-40 ετών, πάρ' τα πίσω. Απλώς, δηλαδή, θα τους έχουμε σαν να κρατάνε το κουμπαρά μας. Είναι 1000 φορές προτιμότερο δηλαδή. Να πάρει κανείς ένα κουμπαρά και να πει ποιες ασφαλιστικές εισφορές θα κατέθετα τόσα χρήματα. Μήπως όμως υπάρχει και μία παγίδα εδώ, δηλαδή με τον τρόπο αυτό θέλουν να καταργήσουν Ακριβώς. τη δημόσια ασφάλιση. Ακριβώς. Ώστε να καρποθούν τα πάντα Ακριβώς. οι ιδιωτικές ασφαλιστικές. Ακριβώς. Και ό,τι έχει πληρώσει ο κόσμος να πάει στον Κιάδα. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι δηλαδή σε οδηγούνε, εάν σκεφτείς έτσι, με αυτόν τον τρόπο δηλαδή, ότι εγώ τα χρήματα, ας πούμε, δηλαδή, γιατί να στα δίνω σε ένα κτλ. Ας πούμε, δηλαδή, το επόμενο βήμα και η επόμενη λογική πορεία είναι, αφού εσύ δεν μου εξασφαλίζεις την ασφάλισή μου, θα πάω στον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή, είναι συνδεδεμένα όλα τα πράγματα έτσι ώστε το χρήμα της ασφάλισης να φύγει από την κοινωνική ασφάλιση και να διοχετευτεί στους ιδιώτες, στους κεφαλοκράτες. Δηλαδή δεν τους φτάνει τα λεφτά που μας φάγανε επί τόσες δεκαετίες και το υπόλοιπο... Εγώ θα το ονόμαζα με ένα τίτλο «Το μεγάλο κόλπο». Ακριβώς. Να φάνε ας πούμε και τα από εδώ και πέρα. Και το μεγάλο φαγοπότη. Από εδώ και πέρα τα χρήματα δηλαδή της ασφάλισης να διοχετεύονται στην ιδιωτική ασφάλιση και συνολικά δηλαδή ολόκληρο το σύστημα να ξεπεράσει την κρίση του, γιατί αυτό είναι ακριβώς όλες οι προτάσεις του Κατρούγκαλου, των Σοφών και των Ευρωπαίων βεβαίως εμπεριαλιστών, είναι ακριβώς αυτή. Πώς η ασφάλιση, τα χρήματα των εργαζομένων, με τον έναν ή τον άλλον τρόπο θα διοχετευτούν στην αναπαραγωγή του κεφαλαίου, στην αναπαραγωγή δηλαδή του κέρδους, και πώς αυτά τα χρήματα δεν θα χρησιμοποιηθούν για την αναπαραγωγή της εργατικής δύναμης, που ακριβώς αυτή είναι ο στόχος της κοινωνικής ασφάλισης, αλλά για την αναπαραγωγή του καπιταλισμού. Σε όλα αυτά εντάσσουν και την ανεργία και την κοινωνική ασφάλιση και τις εργασιακές σχέσεις και τις ιδιωτικοποίησεις, μεταξύ των οποίων βεβαίως η ιδιωτικοποίηση είναι και ακριβώς και η κοινωνική ασφάλιση. Όλα αυτά λοιπόν συνθέτουν το εξής πρόβλημα, ότι όλοι οι εργαζόμενοι, όλοι οι συνταξιούχοι μαζί σε ταξικούς αγώνες. Τελειώνοντας θα ήθελα να πω το εξής. Και αυτό να είναι νομίζω και το βασικό που πρέπει να βγει, ότι πρέπει όλος ο κόσμος να σταθεί αλληλέγγυος σε αυτή την προσπάθεια και να είναι ενωμένος ώστε να μπορέσει να αντιπαλέψει όλη αυτή την κατάσταση. Θα σταθώ λιγάκι στις αρχές του 19ου αιώνα, όταν στη βιομηχανική επανάσταση εμφανίζονταν τις μηχανές και καταργούσαν τους τεχνίτες που χρησιμοποιούσαν τα εργαλεία τους τεχνίτες αυτούς, κάποιος θεατρικός συγγραφέας είχε γράψει ένα έργο στο οποίο υπήρχε η εξής ατάκα: μου παίρνεις τα εργαλεία μου, μου παίρνεις τη ζωή μου. Σήμερα, μετά από 150-200 χρόνια, εμείς έχουμε κάπως έναν διαφορετικό τρόπο να το παραφράσουμε. Μου παίρνεις τη σύνταξή μου, μου παίρνεις τη ζωή μου. Μου παίρνεις την εργασία μου και με ρίχνεις στην ανεργία, μου παίρνεις τη ζωή μου πάλι. Μου παίρνεις, μου κατεβάζεις το μισθό στα έσχατα σημεία, ας πούμε, εξαθλίωσης, πάλι μου παίρνεις τη ζωή μου. Όλα αυτά λοιπόν, ακριβώς, επειδή όμως τη ζωή τη θέλουμε, δεν είμαστε μελοθάνατοι, δεν είμαστε άνθρωποι στημένες λεμονόκοπες για να πάμε να περιμένουμε πότε θα έρθει ο γάρος να μας πάρει. Θα πρέπει όλοι μαζί να κινητοποιηθούμε και να τους βάλουμε εκεί που στο σκουπιδωτέ της ιστορίας, στο σκουπιδωτενεκέ της ιστορίας. Θα πρέπει να τους ανατρέψουμε, θα πρέπει ας πούμε, να πραγματοποιηθεί, κατά τη γνώμη μου, ένας ξεσηκωμός
μια κοινωνική επανάσταση η οποία θα οδηγήσει τα πράγματα σε μια διαφορετική, αλλιώτικη μορφή οργάνωσης, ας πούμε, της κοινωνίας πλέον. Κάπου εδώ ο χρόνος μας για αυτή την εκπομπή δυστυχώς τελειώνει. Ο ραδιοφωνικός χρόνος είναι πολύ γρήγορος. Νομίζω όμως ότι ο κόσμος πήρε μια ιδέα και από το μεγάλο κόλπο που λέγαμε πριν και ότι θα πρέπει να είναι ενωμένος απέναντι σε αγώνες. Πριν κλείσουμε, θέλετε να πείτε και μήπως έχετε και κάποιο τηλέφωνο για τους φίλους που μας ακούνε και να μπορούν να επικοινωνούν ή να μπορούμε να δώσουμε στον αέρα? Αν θέλετε. Ναι, μπορούμε να αναρτήσουμε εκεί πέρα το τηλέφωνο του κινήματος συνταξιούχων, ναι. Το site που είπα. Μπορούν να πούνε μέσα στο site έτσι και να το επικοινωνήσει ο ένας με τον άλλον. Αν πούνε στο site θα βρουν. Άλλη μια φορά πέστε το site έτσι για να μπορούν να κάνουν. kinsin.gr. Λοιπόν, kinsin.gr, φίλες και φίλοι. Σήμερα εδώ μιλάμε για τις ανατροπές αυτές που έρχονται με τους καινούργιους ασφαλιστικούς νόμους, για την επικείμενη ακύρωση του Συμβουλίου της Επικρατείας που είχε δικαιώσει εν μέρη, όπως είπε εδώ και ο νομικός της παρέας, ο κύριος Ευάγγελος Σαλαμάρας. Ήταν επίσης εδώ μαζί μας ο κύριος Παναγιώτης Μπρόφασα, Γενικός Γραμματέας του Κινήματος Συνταξιούχων, και ο κύριος Σωτήρης Παπαθανασίου από το Κίνημα Συνταξιούχων και από το ΤΣΜΕΔΕ. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας εδώ στο πρόγραμμα του αγωνιστικού ραδιοφώνου της ΕΡΤΟΠΕΝ. Καλή συνέχεια, καλούς αγώνες και βενσερέμος. Θα νικήσουμε κάποια στιγμή.